Ούλης, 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 ο δροσερούλης. Παρετάκι, Αλικάκι, πού πας? Η Αλεξανδρούλα είναι εδώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Και ο Τσαρλίτος είναι. Έτοιμος για βασανιστήρια. Το παιδί θα κάνει μπάνιο σήμερα. Είναι και στο... Το παιδί θα κάνει μπάνιο σήμερα γιατί βρωμιάρης. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αφήνω την Αλεξάνδρα να βασανίσει τον Τσαρλίτο στην μπανιέρα και πάμε να τα πούμε εμείς, γιατί σήμερα έχουμε θέματα. Πολλά. Όπως καταλάβατε, ας κλείσω και την πόρτα. Όπως καταλάβατε, η Αντιγονίτσα ξεκίνησε. Πήρες μια γεύση κι εσύ? Η ερώτηση της ημέρας. Βασικά η ερώτηση είναι από χτες και δεν μου λύθηκε ακριβώς η απορία, αλλά έμαθα κάποια πράγματα. Χτες διάβασα κάποια πράγματα και τώρα εσείς αναρωτιέστε ποια είναι η ερώτηση της ημέρας. Η ερώτηση της ημέρας είναι τσάντνεϊ ή μαρμελάδα? Θα μου πεις... Εμένα αυτό μου κόλλησε. Ποια η διαφορά? Γιατί άλλοι λένε το τσάντνεϊ μαρμελάδα και άλλοι λένε τη μαρμελάδα τσάντνεϊ. Ή τα λένε ότι είναι το ίδιο και δεν έχεις καταλάβει ποια η διαφορά. Υπάρχει διαφορά? Κι όμως υπάρχει. Και θα τη μάθουμε εδώ. Και όχι μόνο θα τη μάθουμε, αλλά και θα δοκιμάσουμε. Ανοίξαμε υπολογιστή για να ανοίξει και το μάτι μας και το μυαλό μας. Και θα μάθουμε διάφορα. Τσάντνεϊ ή μαρμελάδα διαφορές. Ανοίξτε αυτιά και ακούστε. Η βασική διαφορά μεταξύ τσάντνεϊ και μαρμελάδας είναι σημαντική. Ενώ η μαρμελάδα χαρακτηρίζεται από την έντονη γλυκύτητα, τα τσάντνεϊ προσφέρουν μια πιο ισορροπημένη γεύση, συχνά με αλμυρές νότες. Ακούστε τώρα έξτρα για τα τσάντνεϊ. Η λέξη λέει τσάντνεϊ, σημαίνει έντονα καρικευμένο. Στην Ινδία τα κάνουνε αναμειγνύοντας φρούτα ή λαχανικά με μπαχαρικά, που μαγειρεύονται μαζί για να συνοδεύσουν κυρίως γεύματα. Δηλαδή είναι σαν σαλτσούλα από δίπλα, μάλλον από ό,τι καταλαβαίνω. Κάθε περιοχή της Ινδίας έχει τη δική της ποικιλία σε τσάντνεϊ, με τα πιο διαδεδομένα τα τσάντνεϊ από μάγκο και από λάιμ. Φυσικά διαδόθηκαν σε όλο τον κόσμο μέσα από τη βρετανική μαγειρική, γιατί η βρετανική μαγειρική, όπως ξέρετε... What the fuck is this piece of shit? Ναι. Η διαφορά λοιπόν με τα ινδικά τσάντνεϊ από τα βρετανικά τσάντνεϊ είναι οι πρώτες ύλες. Άλλα φρούτα και λαχανικά χρησιμοποιούν στην Ινδία γιατί αυτά έχουν, και άλλα φρούτα και λαχανικά χρησιμοποιούν στην Βρετανία γιατί αυτά έχει η περιοχή τους. Τι να κάνουμε. Τώρα τα συνοδεύουμε τα τσάντνεϊ, εδώ έχει προτάσεις σερβιρίσματος, σε οποιοδήποτε λέει βαρετό σάντουιτς. Μπορείς να το ζωντανέψεις έτσι λίγο, να του δώσει μια έξτρα γεύση, με τυριά βασικά διάφορα, γραβιέρες και γενικότερα τυριά με έντονες γεύσεις από ό,τι καταλαβαίνω. Μπορείς να το βάλεις σαν dressing σε σαλάτα, με ψητή μπριζόλα. Μπορεί να γίνει ντυπάκι και για spring rolls και για άλλα που θέλετε να κάνετε ντυπάκι. Και αν τα αραιώσεις και με λίγο νεράκι μπορούν να γίνουν και γλάσο για ψητά κρέατα ή κοτόπουλο. Επίσης μπορείτε και να το προσθέσετε μέσα σε μια άλλη σάλτσα και να δώσει μια έξτρα νοστιμιά.
Αυτά με τα τσάντνεϊ. Πάμε στη μαρμελάδα. Είπαμε τσάντνεϊ, Ινδία. Μαρμελάδα, προέλευση. Ενδιαφέρον. Πάμε πίσω στα αρχαία χρόνια, όπως βλέπετε. Από τα αρχαία χρόνια οι Έλληνες συνήθισαν να σιγοβράζουν κιδόνια με μέλι και να φτιάχνουν έναν πολτό, το μελίμιλον, γνωστό ως τις μέρες μας ως κιδονόπαστο. Παρατήρησαν επίσης πως το μείγμα αυτό όταν κρυώνει έχει την ιδιότητα να πίζει και να μπορεί να συντηρηθεί για μεγάλο διάστημα. Τώρα εδώ μας εξηγεί γιατί ενώ είναι φτιαγμένο από κιδόνια το λέμε μελίμιλον, ότι οι αρχαίοι ονόμαζαν μήλα, τα κιδόνια, τα μήλα, τα ροδάκινα, τα βερίκοκα και τα κύτρα. Φυσικά μετά τους Έλληνες ήρθε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, οπότε μαζί με το 12άθεο, την αρχιτεκτονική και υιοθέτησαν και τα γλυκά μας. Επίσης δημοφιλές στη Δύση, επιβίωσε στη Γαλλία σε μια πιο εξευγενισμένη μορφή. Με το πέρασμα των αιώνων, αν και η πρώιμη αυτή μαρμελάδα εξακολουθούσε να είναι αγαπητή, η λέξη μελίμιλον χάθηκε από τις ευρωπαϊκές γλώσσες για να κάνει ξανά την εμφάνισή της περίπου το 1500 στην πορτογαλική λέξη μαρμέλο, η οποία σημαίνει κιδόνι. Στην Αγγλία άρχισαν να πειραματίζονται με πορτοκάλια και λεμόνια και το 18ο αιώνα στη Σκωτία εμφανίζεται η μαρμελάδα πορτοκάλι μαζί με το πρώτο εργοστάσιο μαρμελάδας, και η παράδοση θέλει τους Σκοτσέζους να είναι αυτοί που πρώτοι άρχισαν να την παρασκευάζουν στη σημερινή γνωστή μορφή μας, πιο υδαρή. Όταν είχαμε κατέβει στη Θεσσαλονίκη το καλοκαίρι που μας πέρασε, είχαμε δοκιμάσει τα λαγάνι με μαρμελάδα lime ή μαρμελάδα λεμόνι. Μαρμελάδα λεμόνι πρέπει να ήταν. Αλλά αυτό ήταν σίγουρα μαρμελάδα γιατί ήταν γλυκό. Είχε την ξυνήλα του λεμονιού, αλλά ήτανε μαρμελάδα, το καταλάβαινες. Τώρα εγώ λέω να δοκιμάσουμε να κάνουμε τσάτνεϊ. Γιατί... θα σας πω γιατί. Γιατί έτσι. Θέλω να δω τη διαφορά. Δεν νομίζω να είναι και πάρα πολύ μεγάλη διαφορά, αλλά θα δοκιμάσουμε και θα δούμε. Θα ψάξουμε τώρα ξανά στο ίντερνετ κρεμμύδι. Τσάντνεϊ με κόκκινα κρεμμύδια. Εμείς δεν έχουμε κόκκινα, έχουμε άσπρα. Για το τσάντνεϊ, 300 γραμμάρια κρεμμύδια κομμένα σε λεπτές φέτες, 60 γραμμάρια μαύρη ζάχαρη έχουμε, 63 ml ξύδι βαλσάμικο έχουμε, 40 ml ξύδι από κόκκινο κρασί. Δεν έχουμε από κόκκινο κρασί, θα βάλουμε άλλο ξύδι. Σκόρδο, πάπρικα καπνιστή, μουστάρδα απαλή, αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο έχουμε. Η συνταγή λέει: τοποθετούμε σε ένα τηγάνι σε πολύ χαμηλή φωτιά και ρίχνουμε μέσα τα κρεμμύδια, το σκόρδο, το αλάτι και λίγο λάδι. Τα αφήνουμε να βγάλουν όλα τα ζάχαρα και να καραμελώσουν, ανακατεύοντας με ξύλινη κουτάλα ανατακτά χρονικά διαστήματα. Αυτή η διαδικασία θα κρατήσει 45 με 50 λεπτά. Πόσο χαμηλή θα είναι η φωτιά? Μόλις είναι έτοιμα, ρίχνουμε τα υπόλοιπα υλικά, ανακατεύουμε μια ξύλινη κουτάλα και αφήνουμε την κατσαρόλα στη φωτιά μέχρι να εξατμιστεί όλη η υγρασία. Ευτυχώς η Αλεξάνδρα θα κάνει πολλή ώρα να πλύνει τον Τζάρλι, γιατί θα τον κουρέψει κιόλας. Οπότε... που κάτω μας λέει ο κύριος Τσούλης που παίρνουμε τη συνταγή του. Έχουμε το τηγάνι μας σε πολύ χαμηλή φωτιά για να μην καούν τα κρεμμύδια, αλλά να καραμελώσουν. Πιστεύετε όλοι ότι είμαστε έτοιμοι? Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Πάμε. Λοιπόν, πρέπει τώρα εμείς να ζυγίσουμε κρεμμύδια. Εγώ θα καθαρίσω 4. Θα καθαρίσω τα 4 πρώτα και θα τα ζυγίσουμε και θα δούμε. 3,45 λέει. Πειράζει να τα αφήσω? Θα τα αφήσω. Τα ψιλοκόβω και τα βάζω στο τηγάνι με λίγο λαδάκι και αλατάκι, είπε. Θα κλάψουνε μανούλες. Έλεο λαδάκι. Τι θα πάρω το μεγάλο. Θα βάλω το... Δεν έχω ενδιάμεσο. Και κάτι μου λέει ότι αυτό
πάρ' το μεγάλο. Όχου, και θα τα κάνω όλα εδώ. Κατσαρολάκια, κατσαρολούδια. Πολύ ωραία, βάζουμε λαδάκι. Λίγο. Γιατί δεν μας λέει στη συνταγή πόσο. Και κόβουμε λέω. Και θα κόψουμε τα κρεμμύδια μας έτσι. Δεν καταλαβαίνω μόνο γιατί δεν βάζει και τη ζάχαρη. Και τη ζάχαρη να καραμελώσει μαζί με τα κρεμμύδια. Αλλά αφού έτσι λέει η συνταγή, έτσι θα κάνουμε. Βλέπω σας άρεσε που κάναμε τις κροκέτες την άλλη φορά. Θα μου πεις Αντιγόνη, να το γυρίσουμε σε μαγειρική εκπομπή? Και βέβαια όχι. Απλά τα πειράματα στην κουζίνα είναι πολύ πιο εύκολα να τα κάνεις. Θα ξαναγυρίσουμε και σε δοκιμές με χόμπι, θα ξαναγυρίσουμε και σε άλλες δοκιμές. Έχει τόσα πράγματα η ζωή να δοκιμάσεις. Να βάλουμε και το λάδι να ζεσταίνεται. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Κάτσε μην ακουμπήσω. Κάτσε να βάλω αυτά όταν αρχίσουνε. Γιατί εδώ θα κλαίμε όλη μέρα. Χαμηλή φωτιά, αλάτι. Το αλάτι βοηθάει να βγούνε όλα τα υγρά τους. Ωραία το πιπεράκι. Ωραίο και το σκορδάκι. Και θα πάρουμε εμείς τη Μαρίζ για να ρίξουμε τη γνωστή γυροβολιά. Το έχω στο χαμηλό. Θα τα αφήσουμε να καραμελώσουν. Πάντως αυτό το πείραμα, μισό. Να με φύγουν και όχι πια δάκρυα. Στην περίπτωση της σημερινής συνταγής, εγώ δεν βλέπω ρίσκο στο να μην πάει κάτι καλά. Το μόνο που κάνουμε είναι να κόψουμε τα κρεμμύδια, να τα βάλουμε σιγά σιγά να καραμελώσουν, να κάνουμε υπομονή όπως μας τη ζητάει η συνταγή και την απαιτεί. Και αυτό θα κάνουμε, ναι. Και το μόνο ρίσκο που μπορείς να πάρεις είναι απλά να μην σ' αρέσει το τελικό προϊόν, γιατί μπορεί να μην σ' αρέσουν τα γλυκόξινα, να μην είναι στις γεύσεις σου. Αυτό είναι το μόνο ρίσκο. Σαν συνταγή, απλή, βατή και με υπομονή. Και λίγο να μπορείτε να υπομείνετε την καψάδα από το κρεμμύδι που καίει τα μάτια. Ένα tip καλό που το έχω δοκιμάσει και το ξεχνάω και δεν το κάνω, και είναι στο δικό μου το ξέρω το κεφάλι το πρόβλημα αυτό. Ρεσό. Ανάβουμε το ρεσό δίπλα ακριβώς από εκεί που κόβουμε το κρεμμύδι και δεν πέφτει δάκρυ. Είναι δοκιμασμένο. Ανάψτε ένα ρεσό πριν ξεκινήσετε να καθαρίζετε τα κρεμμύδια και να τα κόψετε και δεν θα κλάψετε ποτέ ξανά. Απλά εγώ βαριέμαι. Σε αυτή την περίπτωση όποιος βαριέται καίγονται τα μάτια του και κλαίει όλη μέρα. Αυτά. Περιμένουμε. Σας αρέσει που μαγειρεύουμε και κάνουμε κάτι διαφορετικό? Ξαναρωτάω γιατί μπορεί, είπαμε. Αλλά το θέμα είναι να συνδυάζουμε τα πειράματα μαζί με λίγη ιστορία και να μαθαίνουμε και 5 πραγματάκια. Να, όπως σήμερα, από που ξεκίνησε η μαρμελάδα, τι είναι η μαρμελάδα, τι είναι το τσάντνι, ποια είναι η διαφορά. Να μαθαίνουμε 5 πραγματάκια. Εμένα μου αρέσει πολύ και σκέφτομαι να το συνεχίσω γιατί μαθαίνω και όταν μαθαίνω κάτι μου αρέσει να το λέω και σε άλλους. Μου αρέσει να το μοιράζομαι. Είναι πολύ ενδιαφέρον να μαθαίνεις πράγματα και έτσι νομίζω ότι είναι και ένας εύκολος τρόπος να τα μαθαίνουμε. Εμένα τώρα μου μείνε. Το θυμάμαι. Δεν είναι κάτι, μια πληροφορία που απλά πέρασε και έφυγε. Περιμένουμε τα κρεμμύδια. Έχουμε άλλα 40 λεπτά περίπου. Εγώ θα πηγαίνω, έρχομαι να τα βλέπω και να τα ανακατεύω. Αλλά έχουμε άλλα 40 λεπτά περίπου για να καραμελώσουμε. Και από εκεί θα συνεχίσουμε τη συνταγή. Γεια σας. Εν τω μεταξύ, μετά από 5 χρόνια αποφάσισαν να έρθουν να συμμαζέψουν λίγο εδώ μπροστά τον κήπο, γιατί οι θάμνοι, από εκεί που ήταν θάμνοι, είχαν γίνει δέντρα και εκτός αυτού έπρεπε
με κάποιο τρόπο να τα συμμαζέψουν. Τώρα βέβαια επειδή τα αφήσαν τόσο καιρό, ήρθαν και τα κουτσουρέψαν όλα. Το καλό είναι ότι επιτέλους βλέπουμε την απέναντι πολυκατοικία ξανά. Ναι, λίγο τώρα με τις σίτες δεν ξέρω αν φαίνεται ωραία, αλλά ναι, κόψανε τα πάντα επιτέλους και το καλό όπως είπαμε είναι βλέπουμε απέναντι και δεν πέφτουν πλέον τα φυτά πάνω στην πολυκατοικία και στο παντζούρι μας και στο παράθυρο. Από την άλλη, όλη εκείνη την πρασινάδα που βλέπατε, τώρα δεν θα τη βλέπετε. Ό,τι έχει το δικό μας μπαλκόνι. Την κορομιλιά όμως ακόμα ο κυπουρός αρνείται να την κουρέψει. Εμείς όταν ήρθαμε ήταν μικρή και την κρατούσαν, τη διατηρούσαν κοντή γιατί δεν γίνεται. Τώρα έχει φτάσει στον πρώτο όροφο με βλέψεις προς τον δεύτερο. Δεν θέλει να την κουρέψει γιατί έχει πάνω κορομιλάκια λέει. Κύριε, να αρχόσασταν πιο νωρίς, πριν βγάλει τα κορομιλάκια, όταν πρέπει να κλαδεύετε τα δέντρα. Αυτό. Η Αλεξά είναι ήδη εδώ, γιατί σήμερα είναι της αναλήψεως και είναι αργία, οπότε είναι σπίτι, γι' αυτό βρήκε ευκαιρία να κάνει μπάνιο και το μικρό και θα έχουμε πολύ γρήγορα τη δοκιμή, δεν θα περιμένουμε πολύ. Θα δοκιμάσουμε και μετά θα πούμε και τα συμπεράσματά μας. Προς το παρόν όλα πολύ εύκολα, καμία σχέση με την ταλαιπωρία της προηγούμενης με τις κροκέτες. Πολύ χαλαρά. Το καφεδάκι μου και αφήνουμε τα κρεμμύδια να γλυκάνουν. Είμαστε στα 45 λεπτά, αυτά βλέπω έχουν βγάλει όλα τους τα υγρά και μέχρι να μετρήσουμε εμείς τα ξύδια και το τι άλλο έχουμε να βάλουμε θα φτάσουμε τα 50 λεπτά. Κρεμμύδια βάλαμε, σκόρδο βάλαμε, αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο βάλαμε και μένει μαύρη ζάχαρη, ξύδι βαλσάμικο, ξύδι πάπρικα καπνιστή και μουστάρδα απαλή. Πάμε λοιπόν. 60 γραμμάρια μαύρη ζάχαρη. Εγώ έχω αυτή την καφέ, δεν έχω την πολύ μαύρη, εκείνη που είναι σε λάσπη. Τέλος πάντων, θα βάλουμε αυτήν. Έφυγε. Μια ανακατοσιά την κάνουμε. Είμαι πολύ χαλαρή σήμερα όπως βλέπετε. Ούτε νεύρα ούτε γκρίνια. Μια χαρά πάει. Και ξύδι. Εγώ θα βάλω μιλόξιδο από κρασί λέει. Εγώ μιλόξιδο. Λοιπόν, ξύδι θέλει 40 ml. Μπαίνει μέσα. Τι άλλο είπαμε θέλει, ξύδι βαλσαμικό. Ή βαλσάμικο. Βαλσάμικο, δεν έχω ιδέα. 63. Και αυτό μέσα. Τη μουστάρδα. Ένα κουταλάκι του γλυκού λέει. Good. Μπήκε και η μουστάρδα και μας έμεινε μόνο η πάπρικα η καπνιστή. Μισό κουταλάκι του γλυκού. Τώρα πόσο είσαι? Good. Όπου με έχουν πάρει τα ντουμάνια από τα ξύδια. Εδώ κι εσείς με τα ντουμάνια από τα ξύδια. Καλό είναι να μην κάθεστε πάνω από την κατσαρόλα. Στο χαμηλό ξανά, αφού παίρνει βράση. Εγώ έτσι πως το βλέπω, νομίζω αντί για πιπέρι θα του τέριαζε ένα τζίντζερο να μπει μέσα. Απ' την άλλη, είπαμε κάνουμε τη συνταγή. Αυτό είναι το πείραμά μας για σήμερα. Αν η συνταγή που μας λένε είναι αυτή που πρέπει να είναι. Καλό φαίνεται. Μην καθόσαστε πολύ πάνω από την κατσαρόλα. Εγώ θα ανοίξω και λίγο. Και θα ανοίξω και το παράθυρο επιτέλους. Σας έδειξα και από εδώ. Να δείτε και τη θέα μας από εδώ. Πλέον πάει και αυτό το λουλούδι. Και τώρα περιμένουμε να φύγουν τα πολλά υγρά και να μείνει μια στιβαρή σάλτσα μάλλον. Θα δούμε. Some time later. Έκλεισα το μάτι. Έχει δέσει. Το βλέπετε. Πως έχει δέσει. Είναι ακόμα ζουμερό. Αλλά έχει δέσει. Τα αφήσω να κρυώσει. Γιατί ακόμα αχνίζει. Και έτσι πως είναι ζεστό ακόμα δένει αυτό. Και θα το βάλουμε
Μετά το βάλουμε σε βαζάκι και θα το σερβίρουμε με το ωραίο τυράκι. Και περιμένω πώς και πώς να τελειώσει η Αλεξάνδρα, να κρυώσει και αυτό, να ψήσω τα τυράκια και να δοκιμάσουμε και να πούμε και όλα τα υπόλοιπα που έχουμε να πούμε για αυτό το πείραμα, αυτή τη δοκιμασία, αυτό το ταξίδι στις γεύσεις. Ο καημένος, ο καημένος, ο ταλαιπωρημένος. Εσύ, Εγώ είμαι μια οπτασία. μια οπτασία κουκλίτσα. Και η καημένη Λούνα περιμένει να φάει. Ορίστε, η αλήθεια είναι πως λίγο δοκίμασα. Είναι ξινή και γλυκιά ταυτόχρονα. Πρώτα σου έρχεται η ξυνήλα και μετά σου μένει η γλύκα. Και λέω σιγά σιγά να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε τα τυράκια. Τα τυράκια τα φανταζόμουν μεγαλύτερα, αλλά είναι αυτή η κοροϊδία. Τέλος πάντων, θα τα καταφέρουμε. Να ανάψουμε το μάτι. 2 λεπτά από τη μία πλευρά, 2 λεπτά από την άλλη. Θα ήταν ωραία να είχαμε και μια πράσινη σαλάτα, αλλά δεν έχουμε. Κρίμα. Φρυγανίζεται και το ψωμί. Εγώ πιστεύω ότι στην Αλεξάνδρα θα αρέσει. Δεν έχουμε και κανένα καλό κρασί. Γενικότερα δεν έχουμε κρασί. Να βγάλουμε ένα πιατάκι. Σιγά σιγά. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε και 2 φετούλες προσούτο. Θα βάλουμε και τις 2 φετούλες προσούτο από δίπλα. Έχει λίγα καρύδια. Πυρουνάκια. Ετοιμάζω και τα λέμε. Στη δοκιμή. Και είμαστε σε αυτό το αποτέλεσμα. Η ώρα της δοκιμής. Η ώρα της δοκιμής και της ετυμηγορίας. Λοιπόν, Αλεξανδρούλα, επειδή είσαι το guest star, το τιμόμενο πρόσωπο, θα σε αφήσω να ξεκινήσεις πρώτη. Αυτό είναι τώρα μαρμελάδα κρεμμύδι. Μαρμελάδα, όχι μαρμελάδα κρεμμύδι, είναι τσάντνεϊ κρεμμύδι. Τσάτνεϊ κρεμμύδι. Για να δοκιμάσουμε λίγο σκέτο. Έλα εδώ, βρε. Ενδιαφέρον, γλυκόξινο. Ναι, Πολύ ενδιαφέρον. είναι τσάντνεϊ. Για να Και θα σου πω μετά. κόψουμε λίγο τυράκι. Έλα εδώ, βρε. Τυράκι και από μόνο του ωραίο είναι το τυράκι. Και το τσάτνεϊ και από μόνο του είναι ωραίο. Για να βάλουμε και από εδώ πάνω. Ωραία, για να δούμε 2 μόνα τους ωραία κάνουν ένα ωραίο μαζί. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί είναι. Αυτό είναι πιο έντονη η οξύτητα, αλλά γλυκίζει κιόλας. Και έχεις και το αλμυρό το τυρί. Για πάρε τώρα με ψωμάκι, προσουτάκι, όλο. Κάντο ένα. Μια γεμάτη μπουκιά από Ναι. όλα. Μια γεμάτη μπουκιά, γιατί νομίζω αυτό και σε σάντουιτς θα ήταν. Κάτσε να το δούμε και σε γεμάτη μπουκιά. Με αυτά που μου λες, εγώ ακόμα δεν έχω δοκιμάσει. Απλά- Δοκίμασα λίγο το τσάντνεϊ. Ναι, απλά επειδή το τυρί είναι αρκετά έντονο, θέλει παραπάνω τσάτνεϊ. Εντάξει, ο καθένας Γιατί στις πριν έβαλα γεύσεις του. λίγο. Ο καθένας με τις γεύσεις του, Αλεξάνδρα. Κάτσε Εμένα να μου δούμε. φάνηκε πάρα πολύ έντονο. Περιμένουμε. Καταπιείτε παρακαλώ, καταπιείτε. Έχει ένα ενδιαφέρον, χάνεται το σίγκεν. Το προσούτο Το προσούτο, ναι. θέλει χάνεται. περισσότερο. Ναι. Άλλο οι αναλογίες, αλλά σαν γεύσεις. Είναι πάρα πολύ ωραίος ο συνδυασμός. Τα έχει όλα. Έχεις το αλμυρό, έχεις το γλυκόξινο, έχεις και λίγο το λιπαρό και το ψωμάκι για Αυτό ισορροπία. εδώ όλο βάλω σε αυτή την μπουκιά. Ναι, θα είναι τέλειο φαντάζομαι.
Ναι. Μμμ, Ναι, τώρα που μπήκε από πάνω και το σίνκεν, το προσούτο. το έξτρα. Ναι, Ναι, ήρθε είναι- και έδεσε. Είναι πάρα πολύ ωραίο Αντιγόνη, μπράβο. Ωραία, κάτσε να δοκιμάσω κι εγώ τι έκανα. Άντε, δοκίμαζε Δεν και. ξέρω. Δοκίμασα, σου λέω, μόνο σκέτο και μου ήρθε πρώτα η ξυνήλα από τα αξίδια και μετά μου άφησε και στο τέλος μου αφήνει τη γλύκα. Είναι έντονο το ξινό. Πρώτα μου σκάει το ξινό και μετά μένει. Πάμε με τυράκι. Να δοκιμάσω κι εγώ το τυράκι σκέτο μόνο του. Όπως σ' αρέσει. Εμένα έτυχε, είχε λίγο στο πυρούνι και το δοκίμασα σκέτο. Απλά να ξέρεις, επειδή είναι έντονο το τυρί, σε μένα προσωπικά τουλάχιστον ήθελε λίγο παραπάνω τσάτνεϊ. Τη βλέπετε τη μαρμελάδα πως έχει γίνει το τσάτνι. Το λέω μαρμελάδα ενώ είπαμε τις διαφορές πριν. Οκ. Εγώ δεν τις γνωρίζω, οπότε θα το μάθω μαζί σας. Έρχεται σε αρμονία. Ναι. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Θα βάλω και λίγο. Μία μπαγκέτα. Την ανοίγεις. Βάζεις έτσι κατσικίσιο. Βάζεις προσούτα μέσα μπόλικα. Και από αυτό Και το μπόλικο. τσάντνεϊ. Και το ετοιμάζω και πάμε για πικνίκ. Και το ψωμάκι στο έτσι, όχι στο έτσι. Ναι. Μμμ. Λοιπόν, έτοιμη η γόρια. Έχεις κάτι άλλο να προσθέσεις εσύ εκτός από την νοστιμάδα του? Όχι, είναι πάρα πολύ ωραίο, το τρώω πολύ ευχάριστα. Συνδυαστικά βέβαια με κάτι αλμυρό όπως είναι το τυρί και το μόνο του δεν ξέρω αν θα μ' άρεσε οπωσδήποτε. Εγώ νομίζω ότι θέλει ένα πολύ δυνατό αλμυρό τυράκι. Μια γραβιέρα, αυτό το κατσικίσιο Και το κατσικίσιο είναι αρκετά αλμυρό. και μια γραβιέρα, ένα γκριέρ. Ναι. Αυτά ταιριάζουν. Θέλει την ποδαρίλα του το τσάντνεϊ. Θέλει δυνατό τυράκι. Λοιπόν, σημειώσεις. Για να σας πω, να μην ξεχάσω. Για την νοστιμιά είπαμε, είναι πεντανόστιμο. Αν είσαστε άνθρωποι που θέλετε δυνατές γεύσεις, περίεργες γεύσεις, γλυκόξινα και τέτοια, φτιάξτε το. Βαθμός δυσκολίας 0. Σοβαρά. Είναι πάρα πολύ εύκολο να το κάνεις, απλά θέλει να έχεις μία ωρίτσα χρόνο. Δηλαδή είναι πιο εύκολο και από το παστέλι. Το παστέλι γίνεται τάκα εκείνη την ώρα. Απλά αυτό θέλει χρόνο. Οκ. Δεν είναι δύσκολο, απλά απαιτεί μια ωρίτσα από το χρόνο σου. Σαν εμπειρία, ωραίο. Τώρα ξέρω να κάνω και τσάντνεϊ. Και επειδή ξέρω και τις διαφορές, ξέρω να κάνω και μαρμελάδα. Έχω αποκτήσει άλλη μια γνώση και χαίρομαι. Πιστεύω πως θα αποκτήσουν κι άλλοι μαζί με μένα. Μοιράστηκα αυτή τη γνώση. Αυτά. Ήταν πάρα πολύ ωραία σήμερα. Δεν ταλαιπωρήθηκα καθόλου. Έφτιαξα κάτι νόστιμο που το κορίτσι μου το απόλαυσε και θα το συνεχίσει να το απολαμβάνει μαζί μου. Επίσης θα μπορούσε να είναι πολύ ωραίος μεζές, κρασομεζές, ένα κρασάκι, έτσι ένα βραδάκι στο μπαλκόνι. Ένα ροζέ, θα το μπορούσα να το φανταστώ με αυτό. Ναι, με ένα κρασάκι. Εμάς ο καιρός από τότε που φτιάξαμε το μπαλκόνι μας έχει φτύσει. Έχει πέσει θερμοκρασία και βρέχει συνέχεια. Μια φορά προλάβαμε. Δεν πειράζει όμως, μαθαίνουμε καινούρια. Κάνουμε εδώ διάφορα πειράματα, μαθαίνουμε καινούριες συνταγές, ώστε τα βράδια στο μπαλκόνι να γίνουν ακόμα πιο απολαυστικά. Και με αυτά, και με αυτά, και με αυτά, και με αυτά, θα τα πούμε στα επόμενα. Γεια!